Από προχθές την Παρασκευή, σεβασμιότατε Άγιοι αδελφέ, αγαπητοί πατέρες και αγαπητοί μου σταγινοί, ψάλλουμε και λέμε «Λάμπει, Κύριε, η χάριση του Σταυρού σου, άπασαν την οικουμένη αστράκτουσα, την ισχύ των δαιμόνων εξαφανίζει και νηστείας δρόμων νυν ευμαρίζει, εν αυτή δυναμών το παρακαλούμε ελέησον ημάς». Σήμερα λάμπει η χάρις του Κυρίου, του Σταυρού του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, τον οποίο μετά από λίγο, κατά μετάθεση, διότι στην πραγματικότητα γίνεται στο τέλος της δοξολογίας, αλλά επειδή καθυστερούμε να μαζευτούμε, θα το κάνουμε στο τέλος της Θείας Λειτουργίας, θα προβάλλει ενώπιον μας ο Σταυρός του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, με όλη τη λάμψη του, όλη τη δόξα του, όλο το μεγαλείο του, και θα κληθούμε να τον προσκυνήσουμε. Αυτή η δόξα και η χάρις του Τιμίου Σταυρού καταστράπτει και φωτίζει όλη την οικουμένη και εξαφανίζει τη δύναμη των διαβόλων. Για θυμηθείτε και ένα τροπάριο που ψάλλουμε, που λέει «Φρύτει γάρ και τρέμει ο διάβολος, μη φέρον καθορών αυτού του Σταυρού την δύναμη, ότι νεκρούς ανιστά και θάνατον κατήργησε». Δεν είναι ένα νεκρό, ξηρό, σκέτο, σύμβολο, αντικείμενο ο Σταυρός. Από τη στιγμή που ετανίστη πάνω η πηγή της ζωής, ο Χριστός, και τον επότισε με το Άγιο αίμα του, τον εγέμισε από χάρη και δύναμη, και από τότε ο Σταυρός είναι όπλον δυνάμεως, φυγαδευτήριον των δαιμόνων, ενισχυτικών των πιστών, φυλακτήριον του ευσεβούς γένους, όσο είναι αυτό και όταν είναι αυτό ευσεβές, και κόσμος και στολίδι της Εκκλησίας. Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως, λοιπόν. Έχουν περάσει ήδη 3 εβδομάδες νηστείας και προσευχής. Πιστεύω και ελπίζω, γιατί μου ενδιηγούνται ότι σε μια κομμόπολη της Αττικής νηστεύανε όλοι, λέει, και νηστεύουν μέχρι και την Παρασκευή της πρώτης εβδομάδος. Το Σάββατο πάνε και κοινωνούν και κατόπιν σφάζουν πετεινό και κάνουν, λέει, μια σούπα για να συνέλθουν από την νηστεία. Καταλάβατε αυτό? Γι' αυτό είπα ότι ελπίζω και πιστεύω ότι ως χριστιανοί τηρούμε την υποχρέωση της νηστείας, η οποία είναι βασική παράμετρος της πνευματικής ζωής. Από τη στιγμή που είναι η πρώτη εντολή που δόθηκε από τον Θεό στον άνθρωπο, εν το παραδείσο, λέει ο Άγιος Βασίλειος, είναι συνηλικιώτησα η νηστεία με τον άνθρωπο, εν το παραδείσο ενομοθετήθη. Θα φάτε από όλα εκτός από αυτό το δέντρο. Όλα δικά σας, εκτός από αυτό. Και αυτή την εντολή κατεπάτησαν οι πρωτόπλαστοι και ακολούθησε η τραγωδία η οποία ακολούθησε. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι ως ευσεβείς χριστιανοί όλοι έχουμε ήδη 3 εβδομάδες με νηστείες, με προσευχές, με καθαρμούς, με ελεημοσύνες, με εξομολογήσεις, με διορθώσεις ημαρτημένων και ούτω καθεξής. Πάλι θα ξαναγυρίσω στην προχθεσινή μέρα, την Παρασκευή. Μας λέει ένα κάθισμα του όρθρου: «Τη σάρκα καθαρθέντας υπό της εγκρατείας και εν προσευχές ελαμφθέντας τας ψυχάς ημών, Κύριε, τον τίμιον σταυρόν σου και σεπτόν αξίωσον θεάσαστε ημάς, και εν φόβο προσκυνήσε, εν υμνοδίες άδοντας και λέγοντας, δόξα το ζωηφόρο σου σταυρό, δόξα τη Θεία Λόγχη σου, όθεν ανεζωόθημεν μόνε φιλάνθρωπε». Αφού, λέει, ήδη έχουμε καθαριστεί κατά το σώμα μας με την εγκράτεια, η εγκράτεια είναι η νηστεία και του φαγητού, αλλά και πολλών άλλων πραγμάτων.
και της γλώσσης και των συζυγικών καθηκόντων και του θυμού και. Αφού λοιπόν καθαριστήκαμε δια της εγκρατείας αυτές 3 εβδομάδες και με προσευχές ελαμφθήκαμε, φωτιστήκαμε με το φως σου, γιατί επίκνωσε η Εκκλησία της ακολουθίας σε αυτές τις μέρες. Κάθε βράδυ το Μέγα Αφόδιτρο, Κύριε των δυνάμεων με θυμών γεννού. Τετάρτη Παρασκευή προηγιασμένη. Παρασκευή βράδυ χαιρετισμούς. Σάββατο πρωί λειτουργία, Κυριακή πρωί λειτουργία, Κυριακή βράδυ κατανυχτικό εσπερινό. Χτυπάει πολύ πυκνότερα η καμπάνα για να μας θυμίσει την ανάγκη της προσευχής, που είναι τόσο μεγάλη, λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος, ότι μνημονευτέων Θεού μάλλον ή αναπνευστέων. Είναι μεγαλύτερη η ανάγκη να προσεύχεσαι, λέει, παρά να αναπνέεις. Μπορεί να σταματήσετε να αναπνέει για λίγη ώρα, πόσο? 1 λεπτό, 2 λεπτά. Άντε οι δίτες που βουτάνε κάτω με το παλιό το σύστημα, 5 λεπτά, 6 λεπτά, παραπάνω θα σκάσεις, δεν αντέχεις. Και όμως είναι μεγαλύτερη ανάγκη, λέει, να προσεύχεσαι από το να ανασένεις. Είναι η αναπνοή της ψυχής. Είναι η σύνδεση με το ρεύμα του Θεού. Μια λάμπα για να ανάψει πρέπει να είναι συνδεδεμένη με το ρεύμα. Για να ανάψει μέσα μας το φως του Χριστού, το φως σωτηρίας, πρέπει να συνδεόμεθα με την πηγή του ρεύματος που είναι ο Θεός και πώς συνδεόμεθα δια της προσευχής. Και προσευχές λοιπόν ελαμφθέντες τας ψυχάς ημών, Κύριε, αξίωσέ μας να δούμε τον τίμιο σταυρό σου. Αξίωσέ μας. Για θυμηθείτε μια περίπτωση παλιά, την Αγία Μαρία την Αιγυπτία, που θα μας τη φέρει μπροστά μας η Εκκλησία την 5η Κυριακή των Νηστιών. Ζούσε μέσα στην αμαρτία, εκεί στην Αλεξάνδρεια, στην Αίγυπτο. Και άκουσε ότι έφυγε ένα προσκύνημα, ένα καράβι άνθρωποι, κυρίως νέοι, που πηγαίνανε στα Ιεροσόλυμα να γίνουν χατζίδες για να προσκυνήσουν τον Τίμιο Σταυρό. Πλησίαζε τη Σταυροπροσκυνήσεως, Σεπτέμβριο. Αυτή δεν την έπιασε η όρεξη να γιάσει, αλλά επειδή ήταν εφταπώνηρη στη ζωή της, λέει, έχει πολλούς νέους μέσα στο καράβι, θα περάσω καλά. Καταλαβαίνετε τα υπόλοιπα, για ποιο λόγο το έλεγε. Και πήγε και πραγματικά έριξε πολλούς νέους στην αμαρτία, μέσα στο καράβι, και τελικά και αυτοί οι κακομοίριδες όπως ήταν, φτάσαν όλοι μαζί και πάνε στο ναό της Αναστάσεως. Μπαίνανε όλοι. Αυτή όταν πλησίαζε στην πόρτα, ορθά ανοιχτή η πόρτα, δεν μπορούσε να μπει μέσα. Σαν να είχε μία μπάρα μπροστά και τεμπόδιζε να μπει μέσα. Ξαναπροσπαθεί τίποτε. Ξαναπροσπαθεί τίποτε. Βάζει το άλλο πόδι μπροστά, τίποτε. Ένα απόλυτο εμπόδιο, σαν να είχε τείχο μπροστά. Μα οι άλλοι μένανε την ίδια στιγμή από δίπλα. Αυτή όχι. Τότε κατάλαβε. Τότε συνήρθε. Και βλέπει από μακριά την εικόνα της Παναγίας. Και λέει, Παναγία μου, ξέρω γιατί δεν μ' αφήνει ο Θεός να μπω μέσα να προσκυνήσω το σταυρό του. Και σε βάζω μεσήτρια. Να αξιωθώ να μπω, να δω το σταυρό και να τον προσκυνήσω και να αλλάξω ζωή από αυτή την ώρα. Μόλις έκαμε αυτή την προσευχή και αυτό το τάμα, μπόρεσε, μπήκε μέσα χωρίς να υπάρχει εμπόδιο, πήγε, έπεσε μπροστά στον Τίμιο Σταυρό με κλάματα, τραβούσε τα μαλλιά της, προσευχότανε, δάκρυα, προσκύνησε, ξαναγυρνάει στην Παναγία, πάω να κάνω το τάμα που σου έκανα. Και έφυγε και πήγε στην έρημο του Ιορδάνου και εξομολογήθηκε στο μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου. Όσοι έχετε πάει στα Ιεροσόλυμα και πήγατε να γίνετε χατζίδες στον Ιορδάνη, εκεί που συνήθως σας πηγαίνουν, απέναντι είναι ένα μοναστήρι. Εκεί πήγε. Και πήγε λοιπόν, εξομολογήθηκε και έμεινε 40 και χρόνια στην έρημο, κλέβοντας τις αμαρτίες της. Αλλά την εδόξασε τόσο ο Θεός, που έγινε τόσο μεγάλη η Αγία, που τη γιορτάζουμε 2 φορές το χρόνο. Την 1η Απριλίου και την 5η Κυριακή των Νηστιών. Αλλά αξιώθηκε να δει και να προσκυνήσει στο Σταυρό μετά από
τη μετάνοια. Γι' αυτό και λέει να αξιωθούμε, να προσκυνήσουμε, να δούμε και να προσκυνήσουμε το σταυρό σου με φόβο, λέει. Με φόβο. Δεν πλησιάζει στον Τίμιο Σταυρό σαν να πλησιάζει τη φωτογραφία της μάνας σου. Άλλο πράγμα ο Τίμιος Σταυρός. Μέγα το μυστήριο. Να το προσκύσουμε με φόβο και με υμνοδίες να ψάλουμε και να λέμε δόξα στο ζωηφόρο σου Σταυρό, δόξα και στη Θεία Λόγχη σου, μαζί με το Σταυρό και οι λόγχοι που ελόχευσαν την πλευρά του Χριστού, από τα οποία από το Σταυρό και τη Λόγχη αναζωωθήκαμε μόνε φιλάνθρωπε. Γιατί εάν δεν σταυρωνώσουμε να χύσεις το αίμα σου, εάν δεν σταυρωνώσουμε να ξεπλύνεις την αμαρτία μας με το αίμα και με το νερό που έτρεξε από την άχραντη πλευρά σου, ακόμα θα ήμασταν για την κόλαση. Αλλά αναζωογονήθηκε η ανθρωπότητα, εγίναμε ένας καινούριος κόσμος, πρώτα-πρώτα με την ανανθρώπισή σου και κατόπιν με τη σταύρωσή σου και με τη θυσία την οποία έκαμες για μας. Αγαπητοί μου, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ότι ου μόνον ο λόγος του Σταυρού και των μυστήριων, αλλά και ο τύπος θείος και προσκυνητός. Όχι μόνο η συζήτηση για το Σταυρό και το μυστήριο του Σταυρού, για το οποίο μιλάει συχνά ο Απόστολος Παύλος, είναι μεγάλο και θαυμαστό, αλλά και το ίδιο το σημείο του Τιμίου Σταυρού είναι μέγα και θαυμαστό, διότι είναι σφραγής ιερά και σωστική και εδέσιμος. Θυμηθείτε τι λέγαμε χθες το βράδυ, έδωκα σημείωση της φοβουμένης σε Κύριε το Σταυρό σου τον Τίμιο. Ναι. Και την ίδια στιγμή είναι αγιαστική και τελεστική, εκ Θεού το γέννη των ανθρώπων υπηρεγμένων υπερφιών και απορρίτων αγαθών. Όλα τα μυστήρια τα οποία γίνονται στην Εκκλησία γίνονται με τη σφράγιση δια του Τιμίου Σταυρού. Προλίγου ετελεσιουργήσαμε το μέγα μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Όταν εκφωνούσα και ποίησον τον μεν άρτον τούτον τίμιο σώμα του Χριστού σου, αξιώθηκα ο αμαρτωλός να ευλογήσω αυτό το κομμάτι του προσφόρου που εσείς, η ευσέβειά σας, έφτιαξε και έφερε στην Εκκλησία με το σημείο του Σταυρού και να επικαλεστώ να γίνει σώμα Χριστού. Και όταν ευλογούσα το κρασί και το νερό μέσα στο Άγιο Ποτήριο, πάλι με το σημείο του Σταυρού και το δέντρο του ποτήριου τούτο, τίμιον αίμα του Χριστού σου, αμήν. Ο Σταυρός στο ψωμί, ο Σταυρός στο κρασί. Και ξανά ο Σταυρός και στα δύο μαζί, από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν έχουμε ψωμί και κρασί, δεν έχουμε πρόσφορο και νάμα, αλλά έχουμε σώμα και αίμα Χριστού. Όταν μας φέρανε μικρά παιδιά να μας αναντήσουν, τι έκανε ο παπάς? Εσταύρωσε το στήθος μας εδώ και εσταύρωσε και φυσώντας και ευχήθηκε και παρακάλεσε να εντυπωθεί ο Σταυρός του Χριστού στην καρδία του νέου κατηχουμένου που έρχεται αυτή τη στιγμή και να τυπωθεί και να μείνει μέσα εκεί η χάρις και η δύναμη του Τιμίου και Σωτηρίου Σταυρού. Είδατε σε κάτι στο οποίο αμέσως αμέρωσος οι χριστιανοί διαφέρουμε από όλους τους μη χριστιανούς. Από εκείνη τη στιγμή εμείς έχουμε σφραγίδα δωρεάς και χάριτος. Από εκείνη τη στιγμή εμείς δείχνουμε ότι ανήκουμε σε Αυτόν ο οποίος δια του Σταυρού έσωσε την ανθρωπότητα όλη και τον κόσμο. Από εκείνη τη στιγμή είμεθα στρατιώτε Ιησού Χριστού και από εκείνη τη στιγμή ετοιμαζόμαστε να σηκώσουμε και τον προσωπικό μας Σταυρό και να ακολουθήσουμε τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Όποιος είναι αυτός ο Σταυρός? Καταρχήν η ίδια η χριστιανική ζωή είναι Σταυρός. Την ώρα που οι άλλοι τρώνε τα κουψίδια και γλεντοκοπάνε, όταν εσύ ιστεύεις και τρως τα αλάδοντα και προσεύχεσαι, εντάξει, είναι ένας κόπος. Την ώρα που οι άλλοι γλεντοκοπάνε και εσύ κάνεις μετάνοιες και αγρυπνείς στις εκκλησίες,
Είναι και αυτό ένα σταυρός. Την ώρα που οι άλλοι λένε πρέπει να πάρω εκδίκηση, δεν γίνεται, με ζημίωσε. Και εσύ λες, εγώ ως χριστιανός πρέπει να συγχωρήσω. Να συγχωρήσω αυτό που με ζημίωσε, να συγχωρήσει και ο Θεός εμένα. Και αυτός είναι ένα σταυρός. Την ώρα που οι άλλοι έχουν περιπολού τη μύτη τους και τη δίθεν αξιοπρέπεια, εγωιστικότατα, και εσύ αγωνίζεσαι να είσαι πράος και ταπεινός στην καρδία, ένα σταυρός. Την ώρα που οι άλλοι εξαπολύονται και διαλύονται μέσα στις ακολασίες και εσύ σοφρονείς, ο νεαρός, η νεαρά παρθενεύεις, οι έγκαμοι εγκρατεύεστε, και αυτός είναι ένα σταυρός. Αλλά με όλα αυτά δείχνεις τον Χριστό ότι είσαι δικός του και τον αγαπάς. Όταν έρχεται ο πόνος, η αρρώστια, εκείνος ο πυρετός πάνω στο κρεβάτι, που βλέπεις να χάνεται το έδαφος κάτω από τα πόδια σου, αυτοί οι οποίοι δεν είναι του Χριστού αγανακτούν, βρύχουν, βλαστημούν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε που διηγούνται νοσοκόμες από το νοσοκομείο το μεγάλο του Ευαγγελισμού. Εκεί υπήρχε και πάνω μια πτέρυγα η οποία ήταν για τους πολυταλάντους. Οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν άνθρωποι μακριά από τον Θεό, ανυπάνιστοι κτλ. Έφρυταν παρακολουθώντας τον θάνατο τέτοιων ανθρώπων. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι δαιμονικές καταστάσεις. Είχαν δει και άλλους ανθρώπους, ταπεινούς ανθρώπους. Δεν ήταν άγγελοι, ήταν ταπεινοί άνθρωποι, πιστοί χριστιανοί. Και κάναν το σταυρό τους και λέγανε, δόξα σου ο Θεός, ό,τι επέτρεψες, Θεέ μου, και για μένα. Τόσοι άνθρωποι πονούν σε όλο τον κόσμο, περίσσιος είμαι εγώ, περίσσια είμαι εγώ. Και τους έβλεπες και σφήνανε σαν αγγελάκια και λάμπανε. Και ερχόταν η χάρη του Θεού πάνω στο λείψανό τους. Από τη μια μεριά οι άλλοι φοβόσουν να τους κοιτάζεις. Οι άλλοι αλλιώς. Είδατε. Όταν δεν αρνηθείς τον σταυρό του Χριστού, τότε ο Χριστός δεν θα σε ξεχάσει. Και οτιδήποτε και να περάσει σε αυτόν τον κόσμο, το αποτέλεσμα θα είναι γεμάτο φως, γεμάτο χαρά, γεμάτο ευλογία, γεμάτο ειρήνη, αιωνιότητος. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Θέλω να σας πω, αγαπήστε τον σταυρό. Όχι μόνο αυτό που θα προσκυνήσουν. Όχι μόνο αυτό που φοράτε στους στήθους. Όχι μόνο αυτόν τον οποίο κάνετε όταν σηκώνεστε το πρωί, όταν πάτε να πλαγιάσετε το βράδυ, όταν πάτε να φάτε, όταν πάτε να βγείτε από το σπίτι σας ή να μπείτε μέσα. Αλλά και τον οποιοδήποτε σταυρό έχει επιτρέψει ο Θεός να έρθει στη ζωή σας. Μην αγαπήσετε μια ζωή η οποία τα θέλει όλα αναστάσιμα και πανηγυρικά. Για να φτάσουμε να ψάρουμε Χριστός Ανέστη, έχουμε περάσει πρώτα Μεγάλη Παρασκευή. Για να πούμε ενισχύθηκε ο Άδης, πρέπει να δούμε πρώτα σταυρό, θάνατο, ταφήν. Δεν υπάρχει χριστιανική ζωή να είμαστε καθισμένοι σε μια κουνιστή πολυθρόνα και να μας κάνουν αέρα. Χριστιανική ζωή σημαίνει κόπο, σημαίνει θυσία, σημαίνει υπομονή. Είναι στενή η πύλη και τεθλιμμένη η οδός που οδηγεί στη ζωή. Πλατιά η πύλη η οποία οδηγεί στην απώλεια και ο δρόμος λεωφόρος ασφαλτόσπρωτη. Εμείς καλούμαστε να διαλέξουμε, είπε ο Χριστός, εισέρχεται δια της στενής πύλης, και η στενή πύλη έχει σταυρό. Να μας αξιώσει ο Θεός, να σηκώσουμε το σταυρό μας, τιμώντας το δικό του το σταυρό, και να είμαστε βέβαιοι ότι εάν με συνέπεια προχωρήσουμε έτσι, θα χαρούμε και το φως και τη χαρά της Αναστάσεως και της αιωνίου ζωής. Άλλωστε, από τώρα λέμε, τον σταυρό σου προσκυνούμε δέσποτα και την Αγία σου Ανάσταση δοξάζουμε. Πάνε μαζί, να το θυμάστε. Τις ώρες τις δύσκολες να θυμάστε ότι ακολουθεί χαρά, ακολουθεί ειρήνη, ακολουθεί φως, ακολουθεί αγαλίαση, ακολουθεί ζωή αιώνιος. Γέννητο για όλους μας.